Κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, ανακάλεσα μεσημερινές το πρωί αποφάσεις Δημάρχου, την απόφαση ανάθεσης για εργασία που είχα πάρει πριν από περίπου ένα μήνα. Μετά από αυτό, μετά από την ανάκριση λοιπόν της απόφασης Δημάρχου, πρέπει να προχωρήσει το Συμβούλιο μας σε ανάκριση των τριών συγκεκριμένων αποφάσεων που έλαβε με αριθμούς 153 του 2015, 154 του 2015 και 155 του 2015. Επί της ουσίας, περί εκείνος πρόκειται. Είναι τρεις αποφάσεις τις οποίες έλαβε το Δημοτικό Συμβούλιο την 1η Απριλίου για την κοπή χόρτων στις δημοτικές ενότητες Γόρδινος, Φαλαισίας και Μεγαλόπουλος. Επειδή όμως η απόφαση Δημάρχου και η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου έχουν την ίδια ημερομηνία και επειδή είναι προσωπική μου επιλογή, το γνωρίζουν και οι συνεργάτες, δεν ξέρω αν το γνωρίζουν όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου και τα περισσότερα τμήματα, επειδή είναι προσωπική μου επιλογή, καμία απόφαση Δημάρχου να μην συμπίπτει ημερολογιακά με απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου Οικονομικής Επιτροπής, αλλά να υπάρχει απόσταση ενός 24ωρου τουλάχιστον. Γι' αυτό προχώρησα σήμερα στην ανάκριση της συγκεκριμένης απόφασης. Και θέλω, αφού ανακληθούν οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, όπως φαίνεται και από την διάταξη των θεμάτων αυτής της έκτακτης συνεδρίασης, να έρθει το Δημοτικό Συμβούλιο και να πάρει εκ νέου νέα απόφαση για την έγκριση των πιο συγκεκριμένων αναθέσεων και τότε θα ακολουθήσει η απόφαση Δημάρχου. Θέλω να πω με την ευκαιρία, κύριε Πρόεδρε, το εξής. Ίσως δεν έχουν πραγματικά καταλάβει κάτι ότι εδώ και μήνες σε θέματα νομιμότητος, καθαρότητος και διαφάνειας, τόσο εγώ προσωπικά, ως νέος, όχι μόνο δήμαρχος, αλλά και ως νέος δημοτικός σύμβουλος, ως νέος συμμετέχων σε Δημοτικό Συμβούλιο. Αλλά και εσείς, κύριε Πρόεδρε. Δεν έχουν μάλλον καταλάβει κάποιοι ότι εμείς οι δύο σε αυτά τα ζητήματα, όπως και όλοι οι συνάδελφοι, πιστεύω, του Δημοτικού Συμβουλίου, είμαστε άτεγκτοι, ανυποχώρητοι και ξεκάθαροι σε όλα. Δεν ξέρω αν κάποιοι κρίνουν εξιδίων τα αλήθεια. Δεν ξέρω αν μερικοί, και δεν αναφέρομαι υποχρεωτικά με μέλη συναδέλφους του Δημοτικού Συμβουλίου αυτή τη στιγμή, νομίζουν ότι επειδή είναι οι ίδιοι μέσα στην ψυχή τους και στο μυαλό τους πονηροί ή κουτοπόνηροι, έτσι είναι και όλοι οι άλλοι άνθρωποι, κύριε Πρόεδρε. Με την ευκαιρία λοιπόν αυτής της συγκεκριμένης ανάκρισης, θέλω να πω και προς όλους τους συναδέλφους και προς όλους τους δημότες της πόλης, ότι όπως τους πρώτους μήνες, έτσι και στη συνέχεια, θα δεχθούμε όλοι, Δημοτική Αρχή, Δημοτικοί Άρχοντες,
μέλη Δημοτικού Συμβουλίου και όλοι οι δημότες, από όλους εμάς, από τον εαυτό μας και τη συνείδησή μας, μία καλώς εννοούμενη επίθεση νομιμότητας και διαφάνειας, καθαρότητας και ειλικρινών λόγων, ξεκάθαρων θέσεων και εντιμότητας. Οι κάποιοι λίγοι που επενδύουν πολιτικά ή επιχειρηματικά σε σκοτεινές μεθόδους πιέσεων, ψευδοεκβιασμών, τάχα μου απειλών, να γνωρίζουν πολύ καλά ότι αυτή η επίθεση νομιμότητας και διαφάνειας θα συντρίψει τους ίδιους και τα καταχρόνια σχέδιά τους. Επειδή καθαρός ουρανός δεν φοβάται τίποτε, ας φυλάγονται όσοι πρέπει να φυλάγονται και είναι ανοιχτοί εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε οτιδήποτε μπορεί να αφορά, οτιδήποτε έχει να κάνει με προσωπικές τους επιλογές, τοποθετήσεις, υπογραφές, χρεώσεις, υποχρεώσεις και οτιδήποτε άλλο. Εάν νομίζουν ότι θα βρουν εύκολο θύμα για πίεση και εκβιασμούς εμένα ως άπειρο σε κάποια θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης και εσάς, κύριε Πρόεδρε, να γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι πλανώνται πλάνιν ικτρά. Και αν συνεχίσουν στο ίδιο μοτίβο, να είναι έτοιμοι να δεχτούν τα επίχειρα των πράξεών τους. Εγώ θα δείξω ακόμη συγκατάβαση, υπομονή, διαλλακτική στάση, συγχώρεση για ένα μήνα και μετά θα γνωρίσουν και την άλλη μου πλευρά και να είναι βέβαιοι αυτοί οι λίγοι, οι ελάχιστοι, ότι αυτή η άλλη μου πλευρά θα τους ξαφνιάσει οδυνηρότατα. Τίποτε άλλο, κύριε Πρόεδρε, για το θέμα. Παρακαλώ να εγκριθεί από το Συμβούλιο μας η ανάκτηση των συγκεκριμένων αποφάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου Μεγαλόπολης. Ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, κύριε Κούλα, για το... Παρακαλώ, κύριε Δήμαρχε. Ένα δευτερόλεπτο. Υπάρχει ανάγκη να αναλύσω. Ψηφίζω τα 4 θέματα ως έχει και μου επιτρέπετε να προχωρήσω. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Κούλα, για το... Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αγαπητοί συνάδελφοι, ειλικρινά με προβληματίζει το και ευχαριστώ την τοποθέτηση του κ. Μπάρκου όσον αφορά τις σκοτεινές δυνάμεις. Οι σκοτεινές δυνάμεις πρέπει να έχουν το πρόβλημα. Εν δυνάμει είμαστε όλοι. Μένουμε όλοι σε αυτό το Ήμουνα ξεκάθαρος ότι δεν απευθυνόμουν σε μέλη του Συμβουλίου, κύριε Βούρα. Καμιά σχέση με δημοτικές παρατάξεις. Τα θέματα διαφάνειας και τα θέματα ιδιότητας και καθαρότητας συμφωνώ ότι πρέπει να είναι η προτεραιότητα όλων μας σε όποιο κόστο και αν βρισκόμαστε. Βέβαια, με μια αίρεση ότι πρέπει να ανταποδειχθεί. Δηλαδή, δεν πρέπει να φαινόμαστε τίμοι, όπως λέει και το ζητώ η γυναίκα του Κέσσαρος
πρέπει να είναι τιμή, να φαίνεται τιμή. Ειλικρινά, θα πρέπει όταν αναφερόμαστε και αφήνουμε και εκμές για πιθανές κυρώσεις, να καθορίσουμε και αυτούς οι οποίοι πιθανόν οικονομεύουν την λειτουργία του Δήμου. Όσον αφορά το συγκεκριμένο θέμα, είναι στην δικαιοδοσία του Δημάρχου να αναιρέσει να ανακαλέσει τις αποφάσεις που είχε λάβει την πρώτη Τετάρτη. Όμως θα πρέπει να πω και κάτι ακόμα. Ο λόγος της ανέρεσης δεν είναι μόνο, κύριε Δήμαρχε, η σύμπτωση της ημερομηνίας, είναι και η απόφαση της οικονομικής. Και θα ήθελα, εάν δεν κάνω λάθος, η απόφαση της οικονομικής είναι 3 Τετάρτη για την ανάλυση του δαπάνη. Και θα ήθελα συνενώντας στην ακύρωση των αποφάσεων 153, 154, 155 να απαντηθεί στην ιστορολογία εάν μετά την προσαρμογή και τις επόμενες αποφάσεις που θα πάρουμε θα υπάρξει, να γνωρίζουμε αν θα υπάρξει νέα απόφαση Οικονομικής Επιτροπής. Υποχρεωτικά. Με αυτά τα παρασύρει. Παρακαλώ κύριε Σιλικότη, να απαντήσω. Με αυτά τα λίγα λοιπόν να σας λέω ότι εμείς θα συνδέσουμε στο τρίτο θέμα, στην ανάκτηση των αποφάσεων του 153-154. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε από την πείρα σας, κύριε Μπούρα, το ζήτημα ήταν καθαρά διαδικαστικό. Δεν τίθεται θέμα για την απόφαση ανάθεσης ή για τις αποφάσεις της Οικονομικής Επιτροπής. Θα μπορούσα πάρα πολύ εύκολα να έρθω και να πω. Δεν γνώριζα προσωπικά την αλλαγή του νόμου σχετικά με επιβεβλημένη, απαιτουμένη απόφαση και Δημοτικού Συμβουλίου για την δήλωση των εργασιών. Έτσι ακριβώς. Επίσης να πω ότι το μεσημέρι, την ώρα που ετοιμαζόμουν να υπογράψω την απόφαση, με ενημέρωσαν τα αρμόδια τμήματα. Θα έβγαζα έξω την ουρά μου και θα τα έριγνα όλα, όπως το κάνουν κάποιοι έμεσα, λυπάμαι που θα το πω, από δημοτικές παρατάξεις. Όταν κατηγορούν με δελτίο τύπου την όλη διαδικασία, δεν καταλαβαίνουν μέσα στη, να το πω έτσι, να το πω αθώα, στην απειρία τους, ότι βάλουν εναντίον συγκεκριμένων υπαλλήλων που μου έδωσαν την μελέτη. Θα μπορούσα λοιπόν να αποποιηθώ κάθε πολιτική και αυτοδιοικητική ευθύνη, να κάνω μια έρευνα εις βάρος των υπαλλήλων και των αρμοδίων τμήματων και να τελειώσει και το θέμα. Αυτό θέλουν οι συνάδελφοι των μειοψηφιών. Όχι. Λέω ότι ήταν δική μου ευθύνη που υπογράφηκε η απόφαση μαζί με την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου και αναλαμβάνω την πολιτική ευθύνη λέγοντας ανακαλώ την απόφασή μου. Τι πιο ξεκάθαρα. Και έτσι θα συνεχίσω. Δεν θα ρίχνω τα λάθη με ευκολία στον οποιοδήποτε άλλο. Και τις ευθύνες. Γι' αυτό λοιπόν το διαδικαστικό, διαχειριστικό ζήτημα και όχι για ζήτημα ουσίας της ανάθεσης και του έργου. Θα έπρεπε να γίνει τόση φασαρία και να γίνει μια προσπάθεια τρώσης του κύρους
Να το ξεχάσουμε το συγκεκριμένο πρόσωπο. Να το ξεχάσουμε ποιος είναι ο Βασίλης ο Χίλης. Το θεσμό όμως. Εδώ είναι παρόντες πρώην πρόεδροι Δημοτικών Συμβουλίων. Ο κύριος Κανέλος. Καταλαβαίνει τώρα τι εννοώ. Να γίνει λοιπόν για ένα διαδικαστικό ζήτημα μια τέτοια προσπάθεια τρώσης του κύρους του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου. Τίθεται ζήτημα χρημάτων, καλής εκτέλεσης έργου, αδιαφανούς διαδικασίας κατά την ανάθεση. Έτσι γινόταν τα προηγούμενα χρόνια. Δεν υπήρχε σωστή, καλή συνεννόηση. Και δεν γίνονταν όλα ξεκάθαρα επάνω στο τραπέζι. Ποιοι πιαστήκανε από αυτό για να κάνουν τι προσπάθεια. Βεβαίως να πάμε έτσι. Και θα πάμε έτσι. Και θα πάμε έτσι, κύριε Πούρα, κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι. Αλλά αυτό είναι πολύ μακριά από το να έρχεται. Σας παρακαλώ, κύριε Τρακοπούλου, δεν βρίσκεστε στο καφενείο. Σας παρακαλώ. Δεν συχνάζω στο καφενείο για να προσέχετε πώς... Σας παρακαλώ. Εάν δεν μιλήσω... Σας παρακαλώ. Σας επαναλαμβάνω μία πρόταση για αυτό. Όταν με αποκαλέσατε απατεώνα, θα δείτε τώρα να δικαιολογηθείτε. Σας παρακαλώ. Ποιος σας αποκάλεσε? Σας παρακαλώ. Για απάτη, με κατηγόρησε για απάτη. Η κυρία Δημητρακοπούλου με κατηγόρησε για απάτη και για τον εισαγγελέα, ότι είμαι για τον εισαγγελέα. Η κυρία Δημητρακοπούλου. Δεν θα σας δώσω τον λόγο. Κύριε Δήμαρχε, τελειώσατε. Στο ραδιόφωνο σας, κυρία μου, εδώ είναι έκτακτη συνεδρίαση και δεν παίρνει κανείς το λόγο. Κύριε Δήμαρχε, τελειώσατε. Στο ραδιόφωνο σας να πάτε να τα πείτε. Εσείς μιλήσατε και ζητήσατε το λόγο, γι' αυτό δεν κρατώ το όνομά σας. Κύριε Πρόεδρε, τα παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε, έχω και δουλειές. Συνεχίστε, κύριε Δήμαρχε. Πρώτα να ρωτήσω από ποιον κανονισμό η κυρία η οποία με διέκοψε και μάλιστα αγενώς κάθεται στις συγκεκριμένες θέσεις. Δεν διάκοψε, δεν είναι κύριε. Με ποιο κανονισμό, κύριε Πρόεδρε? Ζήτησε τον λόγο μου. Σήκωσα το χέρι μου, δεν κάνει βέβαια. Σας τον έδωσε κάποιος, με διακόψατε. Μου απάντησε. Με διακόψατε. Μου απάντησε. Κύριε Πρόεδρε, με ποιον κανονισμό κάθονται οι κύριοι από πίσω? Θα το εξετάσετε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Ειδικές θέσεις δημοσιογράφου, κύριε Πρόεδρε. Να φτιάξει. Ας τις φτιάξει, δεν ξέρω πού. Ας κάνει και μια καλή διευθέτηση του χώρου, ευκαιρία. Αλλά υποβολής από πίσω και διακοπτής δεν θέλω την ώρα. Εμείς δεν είμαστε. Ζητώ το λόγο επιμένω, σηκώνω το χέρι μου. Σας παρακαλώ από την μέρα που ζητάτε. Να σας παρακαλέσω να περάσετε αμέσως τώρα έξω. Και εγώ θα σας παρακαλέσω να ακουστεί και να γραφτεί στα πρακτικά Σας σε ποιο παρακαλώ συμβούλιο. να περάσετε τώρα αμέσως έξω. Στο έκτακτο. Τώρα θα περάσετε έξω. Θα περάσετε έξω. Παρακαλώ πολύ να ακουστεί. Σας παρακαλώ πάλι, πώς παρεμβαίνετε η κυρία μου εδώ πέρα? Τι νομίζετε τι είσαστε εσείς? Πώς ήρθατε εδώ μέσα και παρεμβαίνετε στο Δημοτικό Συμβούλιο? Στο σπίτι. Με ποιο δικαίωμα παρεμβαίνετε? Κύριε Πρόεδρε, Με ποιο δικαίωμα παρεμβαίνετε? Πέστε με. με το δικαίωμα. Ποιο δικαίωμα? Πέστε με. Και Για αλήθεια. Για νομίζετε τι είστε? Κάντε μια διακοπή, κύριε Πρόεδρε, να σας πω. Παρακαλώ, διακοπή για 5 λεπτά. Έτσι. γιατί κάνετε έτσι? Μετά την 5η διακοπή, συνεχίζεται η 14η έκτακτη συνεδρίαση σήμερα 13 Μαΐου 2015. Υπάρχουν ερωτήματα, κύριε Δήμαρχε, έχει τελειώσει. Ή δεν έχει τελειώσει? Με διέκοψαν, κύριε. Και θα επιμείνω σε αυτό που είπα προηγουμένως. Σας παρακαλώ πολύ να δείτε όλα τα ζητήματα, τα διαδικαστικά για το χώρο, για το ποιοι προσέρχονται, που όλοι μπορούν να προσέρχουν. Δεν ξέρω εάν τα συγκεκριμένα μέσα
τα οποία παίρνουν εικόνα και ήχο από το Συμβούλιο, όπως έγινε, κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ, Λέω, δεν ξέρω αν τα μέσα τα οποία παίρνουν εικόνα και ήχο από το Συμβούλιο έχουν ζητήσει την άδειά σας. όχι. Θα παίρνουν την άδειά σας, λοιπόν. Νομίζω αυτό είναι το ορθό. Και να κανονίσετε όλα τα θέματα, ποιοι κάθονται, ποιοι παρεμβαίνουν, πώς παρεμβαίνουν. Προηγουμένως μιλούσα και με διέκοψα. Τελειώσατε. Δεν θέλω να πω το. Ευχαριστούμε κύριε Δημαρχή. Κύριε Βορρέ, το λόγο. Κύριε Πρόεδρε της διαδικασίας, παρακαλώ. Μία συμπολίτης μας ζήτησε το λόγο επί του θέματος που συζητούμε. Παρακαλώ να τεθεί ερώτημα στο σώμα, εάν επιτρέπει να δοθεί ο λόγος στη συμπολίτη μας για να εκφράσει την άποψή της του συγκεκριμένου θέματος. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βουρά, θα σας απαντήσω τις διαδικασίες που θέλετε. Κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ, κύριε Τσιγότη. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να ρωτήσω εάν επιτρέπεται σε οποιονδήποτε δημότη, χωρίς αίτησή του, να πάρει το λόγο στο Δημοτικό Συμβούλιο και ειδικά σε έκτακτο, χωρίς να έχει προηγηθεί αίτηση προς εσάς. Αυτό ήθελα να πω και εγώ, κύριε Τσιγότη. Ερώτηση ήθελα. Αυτό ήθελα να απαντήσω εγώ στον κύριο Βουρά. Εγώ, απαντώντας αν την κάνετε σε μένα, λέω Πρόεδρε, μπορεί να κάνω σε εσάς. αν το κάνετε σε μένα, λέω όχι. Όχι. Μπράβο, εντάξει. Για το αν παίρνει κάποιος το λόγο χωρίς να εκδοθεί. Και χωρίς αίτηση, κύριε Βούλα, το ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι πρέπει να έχει αίτηση και να είναι και θέμα ημερήσιας διάταξης. Μόνο οι πρόεδροι παίρνουν το λόγο και εκείνοι για θέματα που αφορούν την τοπική τους κοινότητα, όχι οτιδήποτε άλλο. Είναι ρητός ο κανονισμός. Το ξέρετε. Και με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου μπορεί να δοθεί ο λόγος και σε πολίτη. Κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ, κύριε Τσιγότη. Εγώ για το Συμβούλιο που έγινε την πρώτη Πέμπτη και το έκτακτο, εγώ δεν το ήξερα. Και παρόλα αυτά πήραν τις αποφάσεις 153, 154 και 155 για την κόπη του πόρτου κτλ. Και τον υστέρων έμαθα ότι ο κ. Γεωργακόπουλος, ο αρχηγός παράταξης, είχε ενημερωθεί για προφορικός, δεν ξέρω από την κυρία Κούτσουρα. Εγώ δεν ήξερα τίποτα. Εν πάση περιπτώσει, εμείς λέμε όχι, ψηφίζουμε ναι στις εργασίες. Δεν φτάσαμε ακόμα. Όχι στην απευθείας ανάθεση και μάλιστα υπάρχει στην αίθουσα συμπολίτης μας που ενδιαφέρεται για τα χώρα. Ο κύριος Γιαννακόπουλος. Έκανε τα παραπονά του και αυτός. Αυτό έχω να πω εγώ. Και αυτό συζητάγαμε, άσχετα να διακόψει και η κουβέντα, κύριε Τσιγότη, αυτό συζητάγαμε. Γι' αυτό συζητάγαμε. Κύριε Πρόεδρε του θέματος, λοιπόν, και μετά από αυτό που ακούστηκε από εσάς τους ίδιους, από εσάς τον ίδιο, θέλω να κάνω μία δήλωση προσωπική. Επειδή ήμουν και εγώ σε εκείνο το Δημοτικό Συμβούλιο το έκτακτο, που έγινε στην 1η Απριλίου, να δηλώσω ότι είμαι ένας από αυτούς που υποτίθεται θα πάει στον εισαγγελέα, και προηγουμένως την προχή δεν την προφάτε, δεν εκβιάζομαι, δεν απειλούμε, δεν τρομοκρατούμε, δεν με φοβήσει τίποτα. Όσοι έχουν προσπαθήσει και με δειλία να φοβήσουν κάποιους ή και εμένα προσωπικά, έχω τον τρόπο να αμυνθώ και την άμυνα τη δική μου θα το πάρουν το μήνυμα πάρα πολύ σύντομα, εντός των ημερών, όσο με αφορά. Δεν απειλούμε, δεν εκβιάζομαι, δεν τρομοκρατούμε. Το μήνυμα όσο νούπο αφού ξύνονται στην κλίτσα του Τσοπάνη κάτι. Και τα πολλά περισσότερα θα το πούμε στο τακτικό Δημοτικό Συμβούλιο, ποιος είμαι, ποιος ήρθε στο Δημοτικό, στο κτίριο του Δήμου
ποιον απείλησε το κτίριο του Δήμου όταν εμείς απουσιάζαμε στη Χαλκιδική και όλα τα υπόλοιπα, κύριε Πρόεδρε, στο Τακτικό Συμβούλιο, όχι σήμερα, και θα πάρετε και την απάντηση από μένα, ποιοι είναι αυτοί που απειλούν, που τρομοκρατούν, που λαθολογούν, που βρίνουν, αγαπητές συνάδελφοι. Αλλά στο Τακτικό Συμβούλιο. Θα είναι θέμα δηλαδή. Εκεί. Θα είναι θέμα. Δεν ξέρω, όχι, εγώ θα τοποθετηθώ και θα αποθάψω και θέμα δικό μου. Θα είναι σε ένα θέμα της ημερήσιας διάταξης. Δεν ξέρω αν θα είναι θέμα. Αλλά μετά από αυτό που είπε ο Πρόεδρος, μπορεί και να έρθει θέμα, θα το εξηγηθώ εγώ στον Πρόεδρο του, στον Δήμαρχο, γιατί αυτή συντάσσουν την ημερήσια διάταξη, να έρθει και θέμα στο Συμβούλιο για ύβριση, καθύβριση και εξύβριση του Προέδρου. Να γίνει μήνυση. Μπορεί και να το φέρω και αυτό. Μπορεί ένας Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου να δεχόμαστε να λέγεται απατεώνας. Ποτέ δεν έχει εξομηθεί τέτοια κουβέντα για ερετό. Αλλά θα τα πούμε στο επόμενο Συμβούλιο, που θα είναι σε τακτικό. Εκεί θα τα πούμε όλα. Γιατί εγώ δεν θα ακριστώ ποτέ. Νομίζω ότι κάποιοι θα μας απειλήσουν. Είναι γελασμένοι και μην νομίζετε ότι απειλούν, κύριε αγαπητέ συνάδελφοι, εμάς την πλειοψηφία. Όλο το Δημοτικό Συμβούλιο απειλούν. Και δεν κάνουν και υπομονή. Δεν έχουν και υπομονή. Να περάσει λίγο χρόνο, να γίνονται και εμπιστευτοί. Δεν γίνεται μέσα σε μια νέα δημοτική αρχή που μόλις προχθές βγήκε από το Συμβούλιο Επικρατείας η απόφαση να κάθονται να λένε τέτοιες αλήθειες. Δεν γίνονται εμπιστευτοί από τον κόσμο. Κύριε Πρόεδρε, αν τελειώσετε, κύριε Συλλογότου. Εγώ τελείωσα. Εγώ θέλω την εισήγηση του αισθάνομαι την ανάγκη να πω ότι στην καταγγελία που κάνατε είμαι συμπαραστάτης. Δεν πρέπει να εξομίζονται από κανέναν τέτοιες εκφράσεις και παρακαλώ, εάν έχει γίνει, να όποιος έχει κάνει να με εκφράσει. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Δήμαρχε, το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, νομίζω ότι για να μην γίνει καμία παρανόηση, δεν νομίζω να υπάρχει μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου το οποίο απεκάρεσε έστω και σε συζητήσεις ιδιωτικές των πρόεδρων απατεώνα. Δεν νομίζω. Νομίζω ότι συζητάμε για ένα θέμα άνευ ουσίας. Δεν γνωρίζω πάρα πολλούς να πιστεύουν ότι αν βγούμε όλοι μας, όχι ένας ιδιώτης, όλοι μαζί, και να πούμε ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου ή ακόμη πιο ηλικιωμένα, ο Βασίλης Οχίνης, που όλοι γνωρίζουν τόσα χρόνια ποιος είναι στην πόλη, είναι απατεώνας, ότι θα γίνουμε πιστευτοί. Το πολύ πολύ πίσω από την πλάτη μας να κουνάμε το κεφάλι. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε. Και νομίζω ότι δίνουμε σημασία σε πράγματα που δεν έχουν ουσιαστική αξία και σημασία για τα πραγματικά προβλήματα της τοπικής κοινωνίας. Ποιοι είμαστε ο καθένας τόσα χρόνια, μέσα στη γειτονιά μας, μέσα στη δουλειά μας, μέσα στο σπίτι μας, μέσα στην κοινωνία, το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά η πλειονότητα των κατοίκων αυτής της πόλης. Τίποτα άλλο πάνω σε αυτό. Μόνο να κάνω μια επισήμανση. Κύριε Πρόεδρε, Μόνο με διακόπτουν όλοι, θα με διακόψουν. Συγγνώμη, κύριε Δήμαρχε. Μια επισήμανση λοιπόν για να τελειώσω. Αγαπητοί κύριοι συνάδελφοι, δεν ξέρω αν έχετε καταλάβει ότι όλες οι κραυγές τα τελευταία χρόνια, ιδίως μέσα στα χρόνια της φοβερής οικονομικής κρίσης, της καταστροφής σχεδόν, της ανθρωπιστικής που συντελείται τα τελευταία χρόνια στην πόλη, όλες οι φοβερές κραυγές για διαφάνεια, για ετοιμότητα, τα λαμόγια της κεντρικής πολιτικής σκηνής, οι απατεώνες, αυτοί που φάγανε λεφτά. Θυμηθείτε από ποιο πολιτικό χώρο κυρίως εκπορεύονται. Από τους χρυσαυγίτες. Θυμίζω λοιπόν, στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν υπάρχει κανένας χρυσαυγίτης, τουλάχιστον από όσο γνωρίζω. Θυμίζω λοιπόν προς όλους ότι οι μοναδικοί τα τελευταία 5 χρόνια που είναι μέσα στη φυλακή, και όπως δείχνουν τα πράγματα με το κατηγορητήριο που έχουν, θα μείνουν για πάρα πολλά χρόνια στη φυλακή, είναι οι χρυσαυγίτες από την ελληνική κοινωνία και από την ελληνική πολιτική σκηνή. Νομίζω ότι όποιος φωνάζει πολύ εύκολα οι κλέφτες, τα λαμόγια, οι απατεώνες, θα πρέπει να κοιτάξει πρώτα στον καθρέφτη του και στη δική του την αυγή. Θα τελειώσω όπως άρχισα. Όλοι οι νέοι στο Δημοτικό Συμβούλιο, ανάμεσά τους και εγώ και ο πρόεδρος, ο Βασίλης Κίνης,
δεν θα υποχωρήσουμε σε κανενός είδους πίεση. Θα κάνουμε τη δουλειά μας επωφελία των συνδημοτών μας. Θα κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε για να έχουμε ήσυχη, όπως την έχουμε μέχρι σήμερα, τη συνείδησή μας. Όποιος είναι πονηρός, να σκέφτεται πονηρά για τον εαυτό του, για την ψυχή του, για το δικό του το μυαλό και για τις δικές του προθέσεις. Δεν σημαίνει ότι κάποιοι γύρω μας, επειδή είναι κακοί και πονηροί, είμαστε όλοι έτσι. Σας παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε, να μην δώσετε προσωπικά εσείς καμία συνέχεια στο θέμα, να θεωρηθούν όλα ότι είναι θέματα παρανοήσεων, στιγμιαίων εκνευρισμών και να δείξετε με το θεσμικό σας ρόλο ότι ένας πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου είναι πάνω από μικρότητες, πάνω από μικροκομματικές διενέξεις, ότι ένας πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου μπορεί μέσα στη μεγαλοκαρδία του, ηθικά, πολιτικά και ουσιαστικά να συγχωρεί και αυτόν που σε μια στιγμή ίσως πίεσης τον έβλεψε. Εγώ σκέφτομαι προσωπικά εδώ και κάποιοι εδώ μέσα είναι σίγουρο θα με χαρακτηρίσουν ευήχοι ότι όλα ήταν απόρρια προσωρινών εκνευρισμών και τίποτε άλλο. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο πάνω στο θέμα, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, μια διευκρίνηση τώρα από τον συνάδελφο ο οποίος είπα και δεν το κατάλαβα. Προτείνεται, κύριε αγαπητέ συνάδελφοι, προτείνεται στον κύριο Γιαννακόπουλο να πάρει έργο από αυτό του καθαρισμού, το είπατε. Όχι, ενδιαφερόταν και αυτό. Όχι, γιατί το επικαλεστήκατε για να του δοθεί έργο. Δεν κατάλαβα γιατί το επικαλεστήκατε λοιπόν τον κύριο Γιαννακόπουλο που είναι παρόν. Είναι εδώ και να ενδιαφέρεται και αυτό. Ενδιαφέρεται και εσείς τον στηρίζετε να πάρει έργο. Εγώ τον στηρίζω. Εγώ είπα ένα συμπολίτη μας ενδιαφέρεται, δεν είπα εγώ τίποτα. Γιατί το ανέφερε τότε, δεν το κατάλαβα. Με ποια λογική πήγαν οι τρεις ενδιαφερόμενοι το έργο. Δεν πήρε κανείς από τα αρέσει όλα τώρα. Μα ήδη γίνεται κόβουν εργασία, έχουν σχεδόν κόψει αρκετά χωριά, το γνωρίζετε. Κύριε Σεριγόρη, να πάμε στη ψηφοφορία. Σε πολλά. Παρακαλώ. Για την ανάγκη των τριών αποφάσεων. Παρακαλώ, ψηφίζονται. Δεν σας άκουσα πρόεδρος. Πάμε στη ψηφοφορία, είπα, για την ανάγκηση των τριών αποφάσεων. Που ελήφθησαν στο έκτακτο. Κύριε Πρόεδρε. Σας παρακαλώ να μην με ξαναδιακόψετε. Δεν διακόπτω, φωνάζω για να ακούσουν οι σύμβουλοι, γιατί μπορεί να γνωρίζουν. Αφού δεν μου δίνετε λόγο. Σε έκτακτη συνεδρίαση. Προκαλείτε, κυρία. Ψηφίσαμε, κυρία, δεν προκαλείτε. Δεν γνωρίζουν οι σύμβουλοι. Προκαλείτε. Οι σύμβουλοι της αντιπολίτευσης δεν ήταν. Σας παρακαλώ, κύριε Ψήφι, δεν θα κάνουμε διάλογο. Συγγνώμη, κύριε Να Πρόεδρε. μην ξέρουμε ότι είναι έκτακτο, μπορεί να μην το γνωρίζουν. Εμείς σήμερα το γνωρίζουμε. Πορεία πηγαίνουμε, κύριε Προκαλείτε. Ωραία, τη λογίστε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, επειδή εγώ δεν συμμετείχα σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο που είχε γίνει και είχατε πάρει αυτές τις αποφάσεις, ήμουν απόν, θα είμαι και απόν από αυτό το θέμα. Από δεν θα είστε. Θα δηλώσω ότι είναι παρόν ή υλικό. Γιατί είστε παρόν. Έπρεπε να είστε αυτό. Όλα στη σειρά. Γιατί είμαι και εγώ εδώ. Και θα έχω και λόγο από αυτό που κάνω. Και θα σηκώνομαι και θα φεύγω από την αίθουσα. Το μιλώ να δημόσιο. Παρακαλώ, κύριε Κανέλο, σας παρακαλώ. Θα Σας παρακαλώ. δηλώσετε παρόν ή υλικό. Δεν είστε ακόμα. Στη συγκεκριμένη. Στις επόμενες. Πήγαμε να πάει στη ψηφοφορία, κύριε Μπούρα. Θα δικαιολογήσετε και εσείς. Είπατε, δικαιολογήσατε την ψήφο σας. Στην ψηφοφορία της είναι. Παρακαλώ. Ψηφίζω. Και εσείς, κύριε Τσίπρα, δικαιολογήσατε. Ψηφίζουμε τις εργασίες, όχι στην απευθείας ανάθεση. Έκανα μια ανάκληση το θέμα, Ηλία. Ναι, αλλά πάλι δεν γνώριζα για την ανάγκη αυτό στο Συμβούλιο. Μιλάμε για το τρίτο θέμα, την ανάγκη του 153, 154, 155 απόφασης. Τις τρεις αποφάσεις, 153, 154, δεν είχαν ενημερωθεί. Το είπα, δεν είχαν ενημερωθεί. Πώς θα μιλώσετε από κύριε Κανέλο? Δεν πειράζει. Δεν το διακόπτω. Μιλάει και είναι από το ποσοστή και γράφει τις Τι είναι αυτά, κύριε Σεριγόρη, τώρα, τι είναι αυτή η απόλυση? Είναι ένα πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και μιλάει και είναι και απόλυση. Από τη στιγμή που γράφω τα πρακτικά, η τοποθέτησή του, άντε να τα δώσω και κανένα να μου Παρόν θα πει, όχι απόλυση. Είστε παρόν.
εγώ. Αφού μιλάτε για τι θέλω βασίλη, είναι μια απλά σαφών. Δηλώνετε, άλλο δηλώνετε και άλλο είστε. Δεν είστε εδώ πέρα μέσα τώρα. Άλλο δηλώνετε όμως. Δηλώνετε απόντα. Λοιπόν, πάμε στο τέταρτο θέμα.